Ξεκίνησε! Άντρες! Άκυρο! Γελά! Ορίστε ύλη! Προσύ! Τι να στα ρε τζιόλο μου ξεκαπήρε! Δεν μη γελάς μαλάκα! Πάμε! Ορίστε ύλη! Προσύ! Έντζο δεν είπαμε ρε! Πού είναι έντζο ρε! Πού είναι το έντζο ρε! Πού είναι το έντζο ρε! Πά τίποτα άλλο. Αν το ξανακάνετε αυτό, μεταβολή θα έχει για 10 λεπτά, Ρε, καπνίζει τη σειρά αυτός ρε! Έλα ρε, αυτός ο μαλάκας. Πάμε να μου κάνετε τραβά κουλιά μαλάκας. Λοιπόν, άντρες, τα παραγέρματα θα δίνονται δυνατά. Θα δίνω σε λίγο, θα πάμε. Ελληνικός στρατός σας, Έλα πρόσωπο παραγγελίες σίγουρα. Άντρες. Προφτή. Μόνο μαλάκα μιλήσει. Το ενδυο ρε! Βγάλε ρε, δυο. Εγώ να το πω. Τι να τους κάνω, τι να τους Που κάνω, σάψει! τι να τους κάνω. Κάμψε! Τι να τους Τρία, όποιος. Κάτσε περίμενε, πρέπει να το τραβήξω λίγο κοντινό, λίγο κοντινό. Τρία, δεν πειράζει. Λοιπόν, άντρες, δεν θα τα ξαναπώ. Ποιος το δω εκεί πάνω, φύγα πίσω, εγώ ψαρώ. Θα τον αναφέρω κύριο μου και ότι είσαι πολύ μεγάλος μάλακας. Φιλιππές, πάρε 5 τώρα, 5, πέντε κάτω. 5 κάτω, Πέντε κάτι τώρα. Έλα, σοβαρό. Παιδιά, έλα σοβαρό. τελευταία φορά, αυτό το λέω, αρχίζει το προφάνημα. Λοιπόν, ήλι, προσύ, Ρε μαλάκα, βάλε λίγο τάξη ρε, τι είναι η κατάσταση εδώ πέρα. δεν είπαμε τα παραγγέλματα δυνατά. Μάλιστα. Πρόβαση! Πήγαινε από όλους. Μάλιστα. Δεν ακούω. Μάλιστα. Δεν ακούω εγώ τίποτα. Πάμε. Δεν Θα ακούω. μάχεται κανείς να το λέτε. Κάτσε μια στη φωνή ρε μαλάκα να ακούσεις που θέλει κατελείω. Κάτσε να πάρω και κοντινά πλάνα, περίμενε. Γεια σου! Έλα! Άντε ρε μαλάκα.